Καλησπέρα σε όλους. Άλλο ένα σεμινάριο από τη Freedivers Academy. Σήμερα έχουμε θέμα αδυναμία και εξίσωση. Όμως έχουμε και ένα μπόνους. Έχουμε τον μαθητή και διατροφολόγο Δημήτρη Τσιράρκα που θα μας μιλήσει για διατροφή στο ψαρεντόφυλλο. Οι μόνοι που έχουν δικαίωμα να μιλάνε για διατροφή είναι μόνο οι γιατροί. Εμείς είμαστε εκπαιδευτές. Οπότε έχουμε την τιμή σήμερα να έχουμε τον γιατρό μας να μας μιλήσει. Πριν μπούμε στο κύριο θέμα μας, για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Σάκης ο Μπάτσος, είμαι εκπαιδευτής εκπαιδευτών ελεύθερης κατάδυσης και ψαρεντόφυλλου. Επίσης είμαι ο ιδρυτής της σχολής Freedivers Academy. Ποιοι είμαστε εμείς τώρα? Εμείς είμαστε μια σχολή που σχετίζεται και τον ενδιαφέρει τα μαθήματα ελεύθερης κατάδυσης. Στόχος μας δεν είναι τα μέτρα, δεν είναι οι χρόνοι. Ο στόχος μας είναι να περνάμε καλά, να περνάμε όμορφα. Οι χρόνοι και τα μέτρα είναι απλά νούμερα, είναι αριθμοί. Οι αριθμοί αυτοί θα έρθουν κατόπιν δική μας καθοδήγηση. Ωραία. Επίσης, είναι η τέταρτη χρονιά που βρισκόμαστε στην έκθεση Body Fish Show. Η σχολή μας στηρεί τους νόμους και τις διατάξεις που προβλέπει ο νόμος των καταδύσεων. Οπότε έχουμε σάρκα και οστά. Λοιπόν, σας αφήνουμε στο κοινό μας. Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Δημήτρης Τσιράρκας, είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος από την Κυριακή Του. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα θέμα το οποίο πιστεύω δεν έχει αναπτυχθεί γενικότερα στον ελληνικό χώρο. Είναι η διατροφή και ειδικά που πρέπει να κάνουμε την δημοτήξη. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό το κομμάτι της διατροφής, ειδικά την ημέρα πριν τη βουτιά, την προηγούμενη μέρα. Έτσι, αν ξεκινήσουμε την προηγούμενη μέρα και κάνουμε ένα γεύμα το οποίο είναι πλούσιο σε λιπαρά ή σε υδατάνθρακες οι οποίοι είναι κακοί για την διατροφή μας, δεν θα έχουμε τα αναμενόμενα αποτελέσματα την επόμενη μέρα. Υπάρχει λοιπόν μια διαδικασία η οποία ονομάζεται φόρτιση υδατάνθρακων. Και ακριβώς είναι αυτό, είναι πολύ απλό. Την προηγούμενη μέρα πριν τη βουτιά, θα πρέπει το μεσημεριανό μας να είναι πλούσιο σε υδατάνθρακες, γραδίες απολόφησης, τα οποία είναι συνήθως όπως να φτιάξει ένα βαθύ πιάτο μακαρόνια, μαζί με πρωτεΐνες υψηλής βιολογικής αξίας, όπως είναι το κοτόπουλο ή το κρέας, όσο το δυνατόν όμως άπακο. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί οι υδατάνθρακες θα μας εφοδιάσουν την επόμενη μέρα με ενέργεια, έτσι ώστε να μπορούμε να αποδώσουμε είτε έχουμε πολιτικό χωμή, είτε έχουμε να κάνουμε απαιτητικές βουτιές. Το βράδυ πριν τη βουτιά, δεν θα πρέπει να πάμε κάπου έξω και να πλακώσουμε τα σουβλάκια και τις πίτσες. Έτσι. Αν γίνει αυτό, δεν θα έχουμε να αναμένουμε να αποτελέσουμε την επόμενη μέρα. Το μόνο που θα κάνουμε θα είναι να έχουμε ένα αριστομάκιασμα και φυσικά δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε το αγαπημένο μας κόκκι. Τώρα, την ημέρα της βουτιάς. Οι περισσότεροι νομίζω ότι όλοι πάμε πολύ πρωί από την ψωμίτσα, δεν είναι? Έχουμε φύγει από σπίτι μας 5 παρά ή 4,5 για να φτάσουμε στον τόπο. Να προλάβουμε τα ψάρια όσο είναι ακόμα εκεί λιγούν. Είναι πολλοί λοιπόν αυτοί οι οποίοι όταν πέσουν η βουτιά δεν τρώνε απολύτως τίποτα. Μεγάλα. Μία ώρα τουλάχιστον πριν τη βουτιά θα πρέπει να εφοδιάσουμε τον οργανισμό του από τη υδατάνθρακα. Συγγνώμη, υδατάνθρακα. Εκεί θεωρείται η υδατάνθρακα άμεση απορρόφηση, όχι βραδίας απορρόφηση. Μην με ρωτήσετε λοιπόν, Δημήτρη, μπορούμε να πάμε ζαχάρι? Όχι. Υπάρχουν επιλογές. Μία πολύ καλή επιλογή είναι να φάτε μια μπάρα με νηπιακό. Βέβαια, κοιτάξτε με πάρα με νηπιακό, δεν θα πρέπει να είναι πλούσιο λιπαρά, ούτε αυτές που πούμε λεγόμενες μπάρες πρωτεΐνες. Μια καλή επιλογή είναι να φτιάξετε πάρα πολλές συνταγές στο σπίτι τους. Μια μπάρα η οποία αποτελείται από γκρόμι, μέλι, ανάλαψη στους καρπούς και αποξενωμένα φρούτα. Αν το κάνετε αυτό, ξεκινούμε λοιπόν ότι μέσα στην επόμενη ώρα έχετε εφοδιάσει τον οργανισμό σας. Είναι μια απαραίτητα αμινοσφαίρα
και με την γλυκόζη, η οποία είναι άμεσα παρέμβει, έτσι ώστε οι σας να είναι έτοιμοι να ανταποκριθούν σε ένα πολύ απαιτητικό περιβάλλον. Πολύ σημαντικό επίσης είναι να έχουμε στη σημαδούρα μας, που θα παίρνει όλη τη σημαδούρα, έτσι. Όλοι παίρνουν, πιστεύω. Να έχετε στη σημαδούρα σας ένα ενεργειακό ποτό, το οποίο πάντα το φτιάξετε και μόνοι σας, έτσι. Μπορεί να περιέχει μέλι, πορτοκάλι λεμόνι, για να σας καλύψει στο απαιτητικό περιβάλλον της κατάλληλης. Επίσης, απαραίτητο είναι το νερό, παιδιά. Μην ξεχνάμε ποτέ το νερό, γιατί ελοχεύουν κράπες. Εντάξει, νομίζω όλοι δεν υπάρχουν κράπες στο Σάββατο. Αυτά σε γενικές γραμμές. Τελειώνοντας την κατάρτιση, δεν πάμε να παρακολουθούμε με το φίλο στις πρόκειται από τα βένα που πάμε. Αν καλά πήγε το ψάρεμα, πάμε να πλατώσουμε τα παϊδάκια και τις πίτσες. Ξέρουμε να είναι εδώ πέρα, νάτος. Αυτό που κάνουμε λοιπόν είναι να εφοδιάσουμε τον οργανισμό μας με πρωτεΐνες υψηλής βιολογικής αξίας. Ναι, το παϊδάκι κρέας είναι έτοιμη πρωτεΐνη υψηλής βιολογικής αξίας, έχει όμως και πολλά λιπαρά. Το καλύτερο λοιπόν που μπορεί να κάνετε είναι να πάρετε μια γρυβολίτσα, το τόπουλο, να εφοδιάσετε πάλι τον οργανισμό σε λίγα τάμπρακες, όπως είναι το ρύζι, η παλιά τους έχει φαίνεται πατάτες, ή μακαρόνια. Και φυσικά θα τελειώσετε το γεύμα με σαλάτα. Αυτά από μένα, παραδόξω τι κάνει στο δάσκαλο και σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Το πεις έτσι, αυτό. Ναι, κάτσε. Λοιπόν, όπως είπα, θα μιλήσουμε για αδυναμία εξίσωσης. Όμως, επειδή μπορεί να έχουμε και νέα παιδιά που πέρσι δεν μας είδανε, θα πούμε και κάποια άλλα πραγματάκια. Μικρά λάθη που μπορείτε να κάνετε. Για ποιο λόγο? Γιατί κάποιος τα 10 μέτρα είναι πολλά, για κάποιον άλλον τα 50 είναι πολλά. Οπότε τα μέτρα δεν είναι και στραγάλια. Ωραία. Ένα λάθος, μάλλον να ευχαριστήσω κιόλας τον κύριο Αποστολίδη που μου έδωσε 2 προϊόντα για να σας δείξω. Εδώ ανακάλυψα και κάτι στην έκθεση. Αυτό την έφερα. Λοιπόν, ένα λάθος που κάνετε περισσότεροι, οι καινούργοι που δεν έχετε πάει σε ένα σχολείο, γιατί εμείς αυτά τα δείχνουμε από το πρώτο επίπεδό μας. Ωραία. Ένα λοιπόν είναι η ζώνη. Να ξέρετε ότι η σωστή ζώνη είναι αυτή εδώ, είναι η μασαλίας, οπότε είναι τα αρχές απελευθέρωσης. Και το άλλο είναι ότι δένει πάρα πολύ σωστά και δεν μας φεύγει κατά την κατάδυση. Δεν ψάχνουμε τη ζώνη στο θώρακα. Οπότε τη ζώνη, περισσότεροι από εσάς, κάτσετε εκεί. Αντί να τη δέσετε στο γοφό, τη δένετε στο διάφραγμα. Στην ελεύθερη κατάδυση αναπνέουμε διαφραγματικά θωρακικά. Ο μεσογειακός λαός αναπνέει ανάποδα από τους Ασιάτες. Οπότε εμείς αναπνέουμε το θώρακα. Στην ελεύθερη κατάδυση θέλουμε διάφραγμα θώρακα. Οπότε εσείς τι κάνετε? Έχω την κεραία πίσω, συγγνώμη δεν μπορώ να το κάνω. Είναι εδώ. Οπότε σφίγγοντας εσείς στη ζώνη την κοιλιά σας, πώς θα γεμίσω το διάφραγμα? Μπορώ? Φανταστείτε τη σφιξουκιάνη. Μπορώ να την κάνω? Μπορώ. Για κοιτάξτε. Εγώ που ξέρω λοιπόν να γεμίσω το διάφραγμα μου αυτή τη στιγμή, μπλόκαρε. Μπορώ να το γεμίσω κι άλλο το διάφραγμα. Φυσικά έχει και ένα όριο, έτσι δεν μπορούμε να το γεμίσουμε παραπάνω. Ωραία. Η σωστή θέση της ζώνης είναι στο γοφό. Είναι εδώ. Και βάζουμε και τη ζώνη από κάτω. Ωραία. Αν τώρα πάω να σας δείξω λοιπόν πόσο γεμίζει το διάφραγμα μου, θα καταλάβετε πόσο θα γεμίσει το μπαλόνι. Δεν έχω κοιλιά, απλά είναι το διάφραγμά μου. Ωραία. Οπότε αυτό το λάθος που κάνετε εσείς είναι, πρώτον, δεν ξέρετε γεμίζετε τα πνευμόνια σας. 8 στους 10 μαθητές μας στο μάθημα βλέπουμε ότι γεμίζουν 50 με 60%. Και ας φανταστείτε 10 και 15 χρόνια. Οπότε εδώ συνδέεται με την εξίσωση. Ο αέρας λοιπόν το θέλουμε και για την απνέα μας και για τι άλλο, για να εξισώνουμε τα αυτιά μας, τη μάσκα μας, τους μετοπιαίους που εξισώνουν και αυτόματα. Ωραία. Οπότε ένα λάθος που κάνετε είναι αυτό. Ένα άλλο λάθος που κάνετε εσείς οι νέοι που δεν έχετε κάνει κάποιο σχολείο είναι η μάσκα. Η μάσκα που έχετε στο μάθημα είναι αυτόνομη. Εμείς θέλουμε ελεύθερη.
Εμείς θέλουμε αυτός ο λίγος ο αέρας που έχουμε, γιατί δεν έχουμε τάγκ στην πλάτη μας να κάνουμε αυτόνομη, το θέλουμε όσο λιγότερο να σπαταλήσουμε εδώ μέσα, στο τεχνητό όγκο. Οπότε όσο μεγαλύτερη η μάσκα έχουμε, τόσο περισσότερο αέρα χρειαζόμαστε για να την επαναφέρουμε και να μην έχουμε κάποιο βαρότραμα. Οπότε να αγοράζετε μικρού όγκου, μεγάλου οπτικού για όσους κάνουν σαραντούφελ. Αυτή η μάσκα, και αυτό μου αρέσει οι εκθέσεις, να τις παρακολουθείτε και να βλέπετε νέα προϊόντα, έχει εδώ πέρα δύο σαν βασούλες. Αυτές οι βασούλες είναι για να πιάνετε καλύτερα τη μύτη σας και να ξυσώνετε. Πολλοί από εσάς πιάνετε τη μύτη σας, σαν να θέλετε να τη σπάσετε. Δεν χρειάζεται. Εμείς την πιάνουμε χλαρά. Δεν πιάνουμε, δεν την τσακίζουμε, γιατί αυτό μπορεί να μας κλειδώσει από πίσω, είναι πιο εξειδικευμένο, και να μην αφήσει τον αέρα να περάσει προς τις ευσταθιανές. Οπότε να επιλέγετε σωστές μάσκες και ψάξτε λίγο την αγορά. Να το, εγώ βρήκα κάτι έξυπνο. Είναι η Crazy Atom. Ωραία. Όπως προανέφερα, λάθος μεγάλο κάνετε που δεν ξέρετε να γεμίσετε τα πνευμόνια σας. Έτσι. Πρέπει να τα γεμίσουμε 100%. Είτε πάμε στα 5 μέτρα, είτε πάμε στα τάρταρα. Για ποιο λόγο λοιπόν? Γιατί, να το, ερχόμαστε στην εξίσωση. Ωραία. Εδώ μιλάμε για δυναμία εξίσωσης. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Ότι όταν θα φτάσει εγώ, εσείς, στο βάθος που μπορείτε, δηλαδή παράδειγμα, μπορώ 15 μέτρα. Όταν θα πάω στα 17-18, μιλάμε ένα παράδειγμα, έτσι, θα συναντήσετε ένα τοίχο. Αυτό τι είναι η πίεση. Το σώμα δεν έχει συνηθίσει, ο θώρακας δεν έχει συνηθίσει, είναι άγνωστο, η πίεση πιέζει, οπότε σε φρενάρει. Και σε φρενάρει απότομα. Οπότε, αν σας τύχει αυτό, μην τρομάξετε, απλά γυρίστε. Ωραία. Αυτό πρέπει να κάνετε. Πώς μπορούμε να το βελτιώσουμε? Αυτό θα συζητήσουμε. Εδώ θα δούμε ένα βίντεο, το έχω πάρει από ένα γνωστό ελεύθερο δίτη. Θα δούμε μια βουτιά στα 50 μέτρα. Εδώ μιλάμε για νόμο του Boyle, να καταλάβετε τι συμβαίνει στον πνεύμα. Μάλλον. Συγγνώμη, εδώ πέρα το πέρασα. Εδώ έχουμε τις τομές. Έχουμε τις τομές του πνεύμονα. Ωραία. Κάτω-κάτω, δεν μπορώ να φτάσω κοντά. Μικροφωνίζει. Κάτω-κάτω έχει με κίτρινο που λέγεται RV. Όσοι ασχολείστε με το ίδιο και όλα αυτά θα το έχετε ακούσει. Οπότε, όταν μπαίνουμε στο RV, που είναι το κάτω-κάτω σημείο, του πνεύμονα είναι τόσο, έτσι, εκεί θα μείνουμε από αέρα. Γιατί είναι ο υπολοιπόμενος όγκος. Δηλαδή το σύνολο του αέρα, όταν φτάσουμε σε ένα βάθος που δεν μπορούμε να πάμε άλλο, δηλαδή μικραίνει ο πνεύμονας, ο αέρας που μένει μας σταματάει την κατάδυση. Γιατί δεν μπορούμε να στείλουμε αέρα προς τα πάνω. Ωραία. Και επίσης έχουμε και το φαινόμενο αυτό που σας είπα του φράγματος. Όταν καταδιόμαστε, τι συμβαίνει? Ο πνεύμονας δεν μικραίνει, οπότε ανεβαίνει προς τα πάνω. Εδώ τώρα θα μάθουμε πιο μετά με κάποιες ασκήσεις πώς μπορούμε να το ανεβάσουμε και άλλο προς τα πάνω. Οπότε να είναι κοντά ο αέρας προς το στόμα μας για να μπορούμε να εξισώσουμε. Ωραία. Θα δούμε μια βουτιά στα 50 μέτρα. Θέλω να παρατηρήσετε το δοχείο αυτό, ότι στα πρώτα 10 μέτρα ο αέρας θα μειωθεί κατά 50%. Οπότε να ξέρετε, τα πιο δύσκολα μέτρα είναι τα 10 για κάποιους. Για κάποιους άλλους που είναι πιο έμπειροι είναι το βάθος. Εκεί συντελούν άλλα πράγματα. Ωραία. Δείτε το βίντεο. Δέκα. 50%. Ο πρώτος όγκος του αέρα έχει μειωθεί. Όταν λοιπόν εμείς γεμίζουμε 50 και 60% τα πνευμόνια μας με αέρα, έχουμε μείνει στα πρώτα 10 μέτρα. Αυτό μαθαίνουμε εμείς στα μαθήματα, να μαθαίνουμε τον μαθητή πώς να γεμίζει τα πνευμόνια του στο 100%. 30 μέτρα, 4 μπαρ. Παρατηρείτε ότι όσο πηγαίνει πιο βαθιά μειώνεται λιγότερο όγκος του αέρα. Εδώ λοιπόν ο δίτης στα 50 θα τα περάσει.
έχει περισσότερα μέτρα ο συγκεκριμένος. Θεωρητικά μπαίνει στο αρβέ, οπότε μένει ο αέρας. Δεν έχει αέρα να εξισώσει. Έφτασε. Έτσι να καταλάβετε τι συμβαίνει στα πνευμόνια σας. Αυτό το δοχείο φανταστείτε ότι είναι ο πνεύμονάς σας. Έτσι. Οπότε γι' αυτό λέω, είτε πάνω με 5 μέτρα, είτε πάνω 55 μέτρα, 100%. Να μάθετε, να συνηθίσετε τον πνεύμονά σας. Να το γεμίσετε 100%. Πώς μπορώ εγώ να βελτιώσω το αρβέ μου, πώς μπορώ εγώ να καταδυθώ λίγο πιο βαθιά από εκεί πέρα που σταματάω. Ώρες βυθού. Όσο περισσότερο πηγαίνω στη θάλασσα, τόσο το σώμα μας συνηθίζει. Για όσο από εσάς κάνετε ελεύθερη ψαροντιοφεύγω, νομίζω ότι πρώτα δεν κάνετε κάποιες άπνοιες για ζέστα μας. Οπότε τι έχετε παρατηρήσει, ότι από βουτιά σε βουτιά βελτιώνεστε. Το ίδιο είναι και το βάθος. Δεν μπορώ ξαφνικά από το 0 να πάω σε ένα χιβάθος. Εγώ το σώμα μου εκπαιδευτικά, λόγω της δουλειάς μου και για τους αγώνες, τον είχα μάθει με μία βουτιά να πηγαίνω πάρα πολλά μέτρα. Κάποιος δεν μπορεί να το κάνει αυτό, γιατί μπορεί να έχει ένα βαρότραυμα. Ωραία. Χαλάρωση. Πώς είναι δυνατόν εγώ να θέλω να κατέβω βαθιά? Τα βαθιά, παιδιά, να επισημάνω ότι δεν σημαίνει ότι πρέπει να πάω 50. Βαθιά για μένα τα 15, για άλλον τα 20. Τα μέτρα δεν είναι στραγάλια, έτσι. Αν δεν είμαι χαλαρός κατά την κατάδυση, η πίεση να μ' αγκαλιάσει, πώς περιμένετε να κατέβω? Μετά θα μιλήσουμε για το διάφραγμα και θα καταλάβετε ο μυς εδώ πέρα πώς φύγει. Οπότε φανταστείτε ότι η θάλασσα πρέπει να σας πάρει αγκαλιά. Η πίεση να μην σας τσαλακώσει. Θα δούμε και βίντεο, θα δείτε κάποια πράγματα. Τεχνική σώματος. Οπότε η χαλάρωση με τη τεχνική σώματος θα μας βοηθήσει να πάμε βαθύτερα. Το ίδιο να είμαι έτσι να κατεβαίνω. Το ίδιο να είμαι έτσι. Δεν είναι το ίδιο. Το ίδιο να είμαι όρθιος. Πάλι δεν είναι το ίδιο. Καταλαβαίνετε, το ίδιο να είμαι έξω. Δεν είναι. Οπότε είπαμε, η πίεση τσαλακώνει μέταλλα. Φανταστείτε τι γίνεται στο σώμα σας. Ωραία. Για να δούμε. Εδώ είναι από σχολείο. Έμεινε. Συγγνώμη. Μανταρία, πάρε. Εδώ βλέπουμε δύο διαφορετικούς μαθητές στο ίδιο επίπεδο. Η αριστερή φωτογραφία και τη δεξιά. Ποια από τις δύο σας αρέσει ως τεχνική? Εδώ το βάθος, η δεξιά φωτογραφία κοντεύει για τα 20+, κάτω από τα 20. Ωραία. Και οι δύο θα έχουν το ίδιο βάθος. Μόνο και μόνο που βλέπετε την εικόνα, χωρίς να είστε εκπαιδευμένοι κάποιοι. Από τη φωτογραφία, ποια πιστεύετε από τις δύο φωτογραφίες είναι η σωστή τεχνική και είναι χαλαρός? Η αριστερή ή η δεξιά? Η δεξιά. Σωστά, δεξιά. Κάτω, είναι. Είναι. Βλέπετε τον αθλητή, τον μαθητή μάλλον. Ο ένας έχει βγει εκτός σκηνιού, οπότε αρχίζει τεντώνεται το σώμα, κάνει τόξο. Ο άλλος είναι μέσα, έχει αφήσει το σώμα του να το αγκαλιάσει πίεση. Θέλει δουλειά αυτό. Αυτό μαθαίνουμε. Αυτό είναι η εξειδικεύσή μας. Εδώ θα δούμε το μαθητή που ήταν αριστερά σε μία βουτιά, γιατί στα μαθήματα είμαι από πίσω από κάθε μαθητή, βιντεοσκοπώ για να διορθώνουμε τα λάθη μας. Ωραία. Δείτε. Μέχρι τώρα είναι τέλεια. Τέλεια τεχνική προς το παρόν. Έμφαση σε εξισώσεις, χαλαρός. Και τώρα αρχίζει, αγχώνεται και αλλάζει η βλεστότητά του. Αρχίζει, κάνει τόξο, απευθεία σε αρβέ. Τέντω στο διάφραγμα, τελειώσαν όλα. Την παράτησε βουτιά. Έκανε κάτι το τραγικό? Δεν έκανε θεωρητικά. Αν όμως πάμε στα μέτρα που πήγε αυτός ο άνθρωπος, για τα μέτρα τα δικά του, ναι, είναι σημαντικό. Γιατί αυτό το τόξο που δημιούργησε, τέντωσε το διάφραγμα, έφυγε η χαλάρωση, μπουμ.
πάει η εξίσωση, πάει η βουτιά. Γιατί αγχώθηκε. Το άγχος δεν είναι καλό. Να θυμάστε το 70% είναι ψυχολογία και 30, περίπου έτσι 60 με 70, 30 με 40, είναι οι ικανότητές σας. Αυτό να το θυμάστε. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε τον μαθητή στη δεξιά φωτογραφία. Χαλαρός, δεν αγχώθηκε καθόλου, ίσιο το σώμα, βγήκαν εξισώσεις, άνεμος χαλαρός. Υδρολίσθηση, και κατά την κατάδυση είχε υδρολίσθηση, ήταν μέσα, και κατά την ανάδυση ήταν σωστός. Και το προηγούμενο παλικάρι ήταν σωστός κατά την ανάδυση, γιατί είπαμε αυτά εκπαιδεύουμε. Έτσι, έχουμε υδρολίσθηση. Λοιπόν, θα σας δείξω ένα βιντεάκι, θα δείτε κάποια πράγματα. Ωραία. Να μου πείτε αν σας αρέσει αυτό που θα δείτε τώρα. Το χειρότερο από όλα που θα γίνει τώρα είναι ότι θα βάλει τον αναπνευστήρα στο στόμα. Αυτό το είπα και την Παρασκευή στα επικίνδυνα περιστατικά. Μπορεί να έχει αυτός ο μαθητής ένα blackout. Το βλέπετε. Σας άρεσε αυτή η βουτιά? Πώς την είδατε? Ήταν άρτια, ήταν ωραία? Κακή πλευστότητα, οπότε αποσυντονίστηκε τελείως. Αλλού το σώμα, αλλού το σκηνή. Το σκηνή γιατί το έχουμε στα μαθήματα? Είναι ο οδηγός μας. Είναι οι γραμμές στο αυτοκίνητο. Λέει εδώ πέρα έχει γραμμές, δεν μπορώ να το παραβιάσω, το τρακάρω. Το ίδιο είναι και εδώ. Την τεχνική πώς την είδατε? Ήταν το κεφάλι μέσα, ήταν το σώμα μέσα? Οπότε αυτός ο άνθρωπος εδώ, γιατί είναι από ένα άλλο σχολείο, είναι από άλλον οργανισμό, έμαθε και θεωρεί ότι αυτή είναι η σωστή τεχνική. Αυτό είναι το κακό. Ότι έμαθε, πλήρωσε και του είπανε ότι αυτό είναι το σωστό. Αυτός ο άνθρωπος εδώ πάντα θα έχει πρόβλημα με τις εξισώσεις. Πάντα. Γιατί η τεχνική του είναι λάθος. Όταν θα πάει να ξεπεράσει τα 10 μέτρα και θα τα προσπαθήσει, πάντα θα τρώει το φράγμα. Γιατί είναι όλο το σώμα του έξω, αλλού τα πόδια, αλλού το χέρι, η πίεση του το τσαλακώνει. Ωραία. Ελάτε τώρα να δούμε ένα βίντεο από ένα μαθητή που πρώτη φορά φόρεσε στολή στο μάθημα. Πρώτη φορά. Να δείτε τις διαφορές. Γι' αυτό δίνουμε έμφαση και έχουμε την υπομονή να δίνουμε τους μαθητές από το πρώτο επίπεδο σωστά την τεχνική τους. Ήρεμος. Βήμα-βήμα η εξίσωση. Έμφαση εξίσωσης. Κεφάλι μέσα. Δείτε το. Πρώτη φορά στολή στο μάθημα. Αυτός ο άνθρωπος μόνο και μόνο που έχει τη σωστή υδρολίσθηση, στο τελείωμα του σχολείου, τα μέτρα έπιασε αυτά που προβλέπει το πρότυπό μας, είναι στα 16 μέτρα. Δεν αγχώνεται, γιατί έχει πολύ αέρα, έχει άπνοια, έχει αέρα να εξισώσει. Ωραία. Οπότε λοιπόν καλό είναι να ψαχνόμαστε λίγο. Δεν βλέπουμε Θεαθήνε, Facebook και τέτοια. Δείτε λίγο, ψαχτείτε λιγάκι. Ωραία. Πάμε να μιλήσουμε πώς θα εξισώσουμε βαθύτερα. Ένας λόγος που μου αρέσει να μιλάω για τις εξισώσεις, παιδιά, είναι ότι εγώ προσωπικά μπαίνω στα παπούτσια σας, στους περισσότερους. Γιατί εγώ πάντα είχα προβλήματα με τις εξισώσεις. Πάντα. Θυμάμαι ένα περιστατικό με ένα μεγάλο σαροντουφεκά του 1999, γιατί εγώ τότε ήμουν Εθνική Ελλάδος, που εγώ ήθελα να ψαρέψω με ένα θρύλο και αυτός ήθελε να δει έναν άνθρωπο της εθνικής ομάδας. Όταν πήγαμε μαζί και ψαροντουφέκο, εγώ βουτούσα βαθιά, αυτός ήταν πιο τεχνικός. Μετά από 1 ώρα, 2 ώρες, εγώ μπούκωσα.
Η θυμάμαι μου είχε πει: τι να τα κάνεις τόσα λίτρα πνευμόνια που έχεις, αν δεν εξισώνεις. Εγώ από τότε άλλαξα 360 τη φιλοσοφία μου. Άφησα τις προπονήσεις, γιατί έκανα 4 στην πισίνα, 1 θάλασσα, και ασχολήθηκα λιγότερο με την προπόνηση και έδωσα έμφαση στην εξίσωση. Μέχρι και τώρα ταλαιπωρούμε. Οπότε μπαίνω στα παπούτσια σας, καταλαβαίνω όλους. Για όσοι έχετε θέματα. Γι' αυτό μου αρέσει να μιλάω για την εξίσωση. Εδώ έχουμε το blanching, την ηθολογική αιμάτωση. Αυτό τι είναι? Όσο καταδυόμαστε, ο πνεύμονας μικραίνει, παιδιά. Όταν φτάσει σε ένα σημείο, όπως είπαμε στο αρβέ, έχει γίνει μία μάζα. Οπότε το πλάσμα του αίματος που μεταφέρεται από τα άκρα μας προς το κέντρο, τα αγκία που περιβάλλουν τον πνεύμα θα κάνουν, εξορροπήσουν την πίεση. Αλλιώς θα κάνει μπούμ ο πνεύμονας. Ωραία. Όσο αιματώνεται λοιπόν ο πνεύμονας, δεν έχουμε πρόβλημα, καταδυόμαστε βαθύτερα, έχουμε πάει 150 μέτρα. Έτσι δεν είναι? Οπότε εμείς τώρα θα δείξουμε κάποιες ασκήσεις στη στεριά, πώς μπορούμε να το βελτιώσουμε. Σίγουρα η θάλασσα δεν είναι το ίδιο. Τι είπαμε? Ώρες βυθού. Οι ασκήσεις που θα γίνουν θα είναι με άδειο πνεύμα. Φυσικά, εγώ θα σας πω και άλλα πράγματα. Διατάσεις. Διατάσεις οι οποίες μπορούμε να τις κάνουμε σπίτι, σε μια καρέκλα. Ο λόγος που θα σας δείξω αυτές τις διατάσεις είναι ότι μπορούμε να τις κάνουμε και στη θάλασσα. Γιατί αν να σας πω, πάρτε ένα στρώμα έτσι αλλιώς, πώς θα το πάρεις για αυτούς που ψάχνουν βεγάδες και πέφτουν από βράχια? Ωραία. Λοιπόν, καλό είναι όταν ξυπνάμε το πρωί, γιατί ξυπνάμε πρωί για να φύγουμε. Οπότε όταν φτάσουμε στο σημείο που είναι να ψαρέψουμε, πρέπει να κάνουμε διατάσεις όλο το σώμα. Οπότε καλό είναι να κάνουμε διατάσεις. Τετρακεφάλαιο, δικέφαλο, τα χέρια. Θα πάνε να πλήσετε το τόπο σας. Η μύτη σας είναι παγωμένη. Μπορεί να γίνει ένα τραυματισμός. Οπότε καλό είναι να κάνουμε ένα κύκλο διατάσεων. Μετά να κάνουμε διατάσεις με γεμάτο πνεύμονα. Να ξεκινήσουμε πάντα με γεμάτο πνεύμονα. Ωραία. Οι ασκήσεις που θα δείξουμε με γεμάτο πνεύμονα θα τις κάνουμε και με άδειο πνεύμονα. Ωραία. Θα μου πει κάποιος, πόσες φορές πρέπει να το κάνω? 2 φορές, 3 φορές την εβδομάδα από λίγο θα μας κάνει καλό. Καλύτερα λίγο παρά καθόλου. Αυτή είναι η συμβουλή πάντα. Ωραία. Έχουμε τους μεσοπλεύριους. Έχουμε τους μεσοπλεύριους λοιπόν. Μπορώ να γεμίσω τον πνεύμονά μου, είπαμε διάφραγμα θώρακα. Οπότε, κρατάω την αναπνοή μου όσο μπορώ, είτε συνεχόμενα μπορώ να κάνω 20 δευτερόλεπτα τη μία, 20 δευτερόλεπτα την άλλη, ή δεν έχω μεγάλη αντοχή. Παράδειγμα, κρατάω 20 από εδώ, εκπλέω, χαλαρώνω από την άλλη πλευρά. Κρατώντας φυσικά την αναπνοή σας, έτσι. Βάζω το χέρι προς τα κάτω, τραβάω για να κάνει στρέτσι. Αυτό. Ωραία. Μια πάρα πολύ καλή άσκηση γιατί βοηθάει στους μεσοπλεύους. Οπότε τι κάνουμε εμείς? Αρχίζουμε, χαλαρώνουμε το διάφραγμα. Αυτό είναι το μυστικό. Είπαμε πίεση. Μας συμπιέζει πίεση. Οπότε εμείς θέλουμε να μας αγκαλιάσει. Πώς θα μας αγκαλιάσει? Όταν ο θώρακας μας είναι ελαστικός. Ωραία. Άλλη μια διάταση είναι το τόξο το ανάποδο. Αυτό που το κάνουμε και όρθιοι. Παίρνουμε πάλι αναπνοή 100%. Βάζω πίσω τα χέρια και σηκώνω το θώρακά μου. Αυτό. Θα το σηκώσω τώρα να το δείτε. Ωραία. Μεγάλος όγκος. Ωραία. Άλλη μία άσκηση που θα σας βοηθήσει με γεμάτο πνεύμονα είναι ακριβώς το ίδιο γεμίζω τα πνευμόνια. Βάζω τα χέρια εδώ και ξαναδίνω τάση προς τα πάνω. Ωραία. Θα σας τη δείξω. Να ξέρετε ότι στο τέλος που έχω μια διαφάνεια από στο YouTube έχω μέσα διατάσεις. Μπορείτε να τις δείτε. Θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να το ξέρετε. Ξανακάνω μία να δείτε αυτή την άσκηση. Αυτή η διάταση θα δείτε ότι τραβάει και το διάφραγμα προς τα πάνω. Οπότε το διάφραγμα τι κάνει? Μαλακώνει και αυτό. Ωραία. Τώρα θα πάω να σας δείξω διατάσεις χωρίς αέρα. Γι' αυτό λέω ότι πρώτα θα γεμίζετε με αέρα, γιατί για να ζεσταίνετε, για να μην έχουμε κάποια θλάση. Δεν θα έχουμε, αλλά επειδή ο κάθε προσωπικότητα είναι διαφορετική, γιατί εγώ τους καθοδηγώ τους μαθητές μου όταν κάνουμε διατάσεις, έτσι να προσέχετε. Okay. Αδειάζω τον πνεύμονα τώρα
δίνω οδηγία στον εγκέφαλό μου ότι να ανέβει το διάφραγμα προς τα πάνω. Αυτό δεν θέλουμε να κάνουμε. Να ανέβει ο πνεύμονας όσο μπορούμε πιο ψηλά. Εντάξει, δεν θα σηκώσω μπλούζα. Απλά θα σας δείξω πόσο μπαίνει μέσα. Θα βάλω το χέρι μου. Αν δείτε πολλά βιντεάκια στο YouTube, θα δείτε παγκόσμιους που πλάθουν και το διάφραγμα. Το βάζουν τόσο ψηλά, το ανεβάζουν, που το πλάθουν. Γιατί για να είναι πιο μαλακό, ώστε η πίεση να μην τσαλακώνει. Ωραία. Μία ωραία άσκηση είναι: λεγίζω τα γόνατά μου, βάζω τα χέρια στα γόνατα, κάνω άρση, σαν να κάνω άρση, και τι κάνω, θα σηκώσω το διάφραγμα πάνω. Θα με βοηθήσει, γιατί θα με βοηθήσει, γιατί δεν έχω αέρα στα πνευμόνια. Οπότε, κοιτάξτε. Το βλέπετε? Είδατε που σας έκανα ένα νεύμα, σηκώστε το κεφάλι. Αυτό τι κάνει, δημιουργεί κι άλλο τόξο. Οπότε κάνει stretching κι άλλο το διάφραγμα. Ωραία. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τη διάταση με τους μεσοπλεύριους. Αν θέλετε, θα είναι χαρά μου, να τις κάνουμε και μαζί. Θέλετε να πούμε σε μια διαδικασία? Θα δείτε το feeling ότι τελειώνει ο αέρας έρχεται πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό θέλουμε. Αυτό θέλουμε. Δεν θέλουμε να κρατήσουμε ένα λεπτό άπνοια. Θέλουμε την ώρα που νιώσουμε ότι δεν αισθανόμαστε καλά, δηλαδή δεν νιώθω ωραία, να σταματήσει. Αυτό θέλουμε. Ας το κάνουμε 2-3 φορές διάταση, καλό θα μας κάνει. Ωραία. Θα πάρω, αφού έχω χαλαρώσει, θα πάρω μια μεγάλη, θα διάσω και θα πάω. Μία αριστερά, θα αφήσω, θα βγάλω αναπνοή για να μην κουραστούμε και θα πάμε από την άλλη πλευρά. Εντάξει, πάμε. Γεμίζω. Δεν θέλω άλλο. Απ' την άλλη, το ίδιο. Κάντε το 2 φορές, 3 φορές. Επανάληψη. Με ένα διάλειμμα, 1-2 λεπτά. Μέχρι να ξαναμπείτε σε ένα ρυθμό, να μην είμαστε στην τζίτα, γιατί όπως είδατε και θα υδρώσατε, αν το κάνατε, και επίσης έχετε υψηλούς παλμούς, γιατί τελείωσε η άπνοιά μας, πάρα πολύ γρήγορα. Ωραία. Αυτό, παιδιά, μας βοηθάει, όπως είπαμε, να μπούμε στον πλάσι, να μπούμε στη διαδικασία του βάθους. Άλλη μια άσκηση είναι το τόξο, όπως σας έδειξα. Αυτή, θα τραβήξω θώρακα μπροστά, σηκώστε λίγο το κεφάλι και δώστε οδηγία στον εγκέφαλο. Ανέβα προς τα πάνω στο διάφραγμα. Αυτό θέλουμε. Στρέτσινγκ του διαφράγματος. Πάμε. Όπως βλέπετε, η εκπνοή μου είναι μεγαλύτερη, έτσι. Επανέρχομαι, παίρνω τις αναπνοές μου της επαναφοράς, επανέρχομαι 1-2 φορές. Εντάξει, και αυτή η άσκηση που σας έδειξα είναι πάρα πολύ καλή. Αυτή θα το νιώσετε περισσότερο, γιατί τι κάνει, είπαμε stretching περισσότερο το διάφραγμα. Πάμε πάλι. Βγάζω. Ωραία. Αυτές είναι κάποιες ασκήσεις. Υπάρχουν πάρα πολλές. Μπορεί να μπείτε στο διαδίκτυο. Σας είπα και εγώ έχω μέσα. Που μπορείτε να τις βάλετε στη ζωή σας. Καλό θα σας κάνουν.
Έτσι προετοιμάζουμε και με τις διατάσεις, τις γενικές, πόδια, τετρακεφάλους με γεμάτο, μας προετοιμάζει για να μπούμε στη θάλασσα ήδη με άπνοια, γιατί τι είδατε, και με γεμάτο πνεύμονα, εγώ κράταγα την αναπνοή μου. Οπότε δεν έκανα άπνοιες. Οπότε προετοιμάζω το σώμα μου για κατάδυση. Του δίνω του εγκεφάλου την οδηγία του σήμερα, πάμε για κατάδυση. Ωραία. Αφού τελειώσετε με γεμάτο, μπαίνουμε στον άδειο. Να θυμάστε όμως ότι το ότι το είπαμε τώρα, και εσείς πήγατε για βουτιά μετά από 5 μέρες, δεν το έχετε κάνει ποτέ, και αρχίσετε και το στρεσάρετε, να ξέρετε ότι θα σας κουράσει. Οπότε από αύριο, κάντε το ρουτίνα και θα το δείτε ότι μετά από 1 μήνα, αφού το κάνετε ρουτίνα, θα με θυμηθείτε. Αυτά είχα να σας πω εγώ. Σας ευχαριστώ που με τιμήσατε με την παρουσία σας. Να είμαστε καλά για τον χρόνο.